τρίτη έχει σκοπό το αιωνίος ζήν. Ο άνθρωπος βρίσκεται σε μια δυναμική κατάσταση από τη στιγμή της συλλήψεώς του. Αυξάνεται, μεγαλώνει, διαπράττεται σωματικά και ψυχικά. Η πρώτη κυοφορία πρέπει να διαρκέσει ορισμένο χρόνο και να φέρει στο φως της ζωής ένα καινούργιο παιδί. Η δεύτερη πρέπει να βγάλει έναν άνθρωπο, ο οποίος θα μπορεί να σταθεί στα πόδια του και να δώσει τη μάχη της ζωής και να νικήσει, να ευτυχήσει, να δημιουργήσει, να βοηθήσει κι άλλους. Η τρίτη πρέπει να οδηγήσει στη σωτηρία, στην αιώνια ευτυχία. Προσέξτε, οι τρεις αλλεπάλληλες αυτές κυοφορίες γίνονται σε ολοένα μεγαλύτερο χώρο, στα μετρικά σπλάχνα, στο σπίτι και στο σχολείο, στον παρόντα κόσμο. Για ολοένα περισσότερο χρόνο, 9 μήνες, πέστε 20 χρόνια, όλη η ζωή. Και αποβλέπουν σε ολοένα υψηλότερους στόχους, τη γέννηση στη ζωή, την επιτυχία στη ζωή, την απόλαυση της αιωνίου ζωής. Πόσο δυναμική είναι η πορεία του ανθρώπου. Ξεκινάει από κάτι ελάχιστο μέσα στα μητρικά σπλάχνα και πορεύεται στο άπειρο του Θεού, στην αιωνιότητα της βασιλείας του. Ο άνθρωπος πρέπει να γίνει τέλειος. Και αυτός είναι ένας στόχος για όλους, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Μέχρι καταντήσομεν οι πάντες στην ενότητα της πίστεως και της επιγνώσεως του Υιού του Θεού, εις άνδρα τέλειων, εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Αυτός είναι ο τελικός σκοπός της πορείας μας, ο ύψιστος σκοπός της ζωής μας. Ο καθένας μας ένας Χριστός, ένας Θεός κατά χάριν. Ρώτησε κάποτε μια νέα κοπέλα έναν ασκητή Ρώσο, όπως τους λένε Στάριτς, έναν Στάριτς Ρώσο, και της είπε: τι λέτε γέροντα, να κάνω οικογένεια? Και εκείνος της λέει: ναι, να παντρευτείς, αν είσαι ικανή να γεννήσεις έναν άγιο. Τα παιδιά έχουν μια αιώνια προοπτική, είναι στη σκέψη του Θεού προαιωνίως και είναι προορισμένα για μια ατέλειωτη ευτυχία στην άπειρη αιωνιότητα του Θεού. Αυτές είναι οι πραγματικές διαστάσεις της οικογένειας, όπως την καταλαβαίνουμε μέσα στην Εκκλησία. Η αγάπη δύο ανθρώπων που θα έχει καρπό πιθανότατα αν ο Θεός δώσει και άλλους ανθρώπους, δεν μπορεί να χωρέσει μέσα σε 20, σε 30 ή σε 50 χρόνια. Η αγάπη και η χαρά, για να είναι αληθινές και γνήσιες, απαιτούν διάρκεια. Εάν η αγάπη, η χαρά είναι με ημερομηνία λήξεως, δεν είναι γνήσια χαρά, δεν είναι αλήθινη αγάπη. Ο άνθρωπος μόνο με το αιώνιο μπορεί να χορτάσει. Και δύο άνθρωποι αποφασίζουν μαζί για να πορευθούν στην αιωνιότητα και εκεί να πάρουν και άλλους μαζί τους. Να είναι όλοι ευτυχισμένοι, αιώνια ευτυχισμένοι. Η οικογένεια εκτείνεται στο άπειρο του Θεού. Ο Πανάγαθος και φιλάνθρωπος Θεός ενεργεί, είπαμε στην αρχή, στη σύλληψη κάθε ανθρώπου. Είναι ένα θαύμα του Θεού η σύλληψη ενός ανθρώπου. Έλεγε κάποιος, η σύλληψη ενός ανθρώπου είναι γεγονός συγκλονιστικότερο από τη γέννηση ενός σύμπαντος. Διότι γεννιέται άνθρωπος, εικόνα του Θεού, με αθάνατη ψυχή, που δεν μπορεί να ισοφαρίσει την αξία της όλος ο ορατός κόσμος. Ο Θεός παρακολουθεί με πολύ αγάπη την σύλληψη του ανθρώπου, την κυοφορία του ανθρώπου, την ανάπτυξή του από τα νεανικά του χρόνια μέχρι τα γυρατιά. Αυτός μας προορίζει για την αιώνια χαρά της βασιλείας του. Ας τα αναλογίζετε αυτά κάθε μητέρα, η οποία αναλαμβάνει τους σκόπους της κυοφορίας, της γεννήσεως και της ανατροφής ενός παιδιού. Ας τα σκέφτεται και κάθε πατέρας που επομίζεται ανάλογη ευθύνη.